Η Τρίτη Κυριακή κάθε Νοεμβρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα μνήμης θυμάτων τροχαίων δυστυχημάτων. Φέτος είναι η Κυριακή 16 Νοεμβρίου. Ετησίως πραγματοποιούνται εκδηλώσεις μνήμης για τα άτομα που έχουν χάσει τη ζωή τους στην άσφαλτο σε όλο τον κόσμο. Η οικογένεια των ποδηλατών μετράει αναρρύθμιτα θύματα σε αυτή τη μαύρη λίστα. Η ποδηλατική απόδραση Πιερίας καλεί όλα τα μέλη της και τους φίλους του ποδηλάτου σε μια ποδηλατοπορία μνήμης για τα θύματα τροχαίων ατυχημάτων, αλλά και διαμαρτυρίας για την επιδεικτική αδιαφορία των ηθινόντων του τόπου. Στις 11 το πρωί δίνουν ραντεβού στην Πλατεία Ελευθερίας για μια βόλτα διαφορετική. Θα καταλήξουν με τα ποδήλατά τους στον παράδρομο περίστασης παραλίας και θα δημιουργήσουν με τα ποδήλατά τους το διαχωριστικό στιθαίο, την τοποθέτηση του οποίου διέκοψε, όπως λένε, με απόφασή της η Αντιπεριφερειάρχη Σοφία Μαυρίδου παρά τις επανειλημμένες ειδοποιήσεις της τροχέας και των αρμοδίων υπηρεσιών. Ένα έργο που έχει μείνει μισό και συνεχίζει να αποτελεί θανάσιμο κίνδυνο για πεζούς, ποδηλάτες και οχήματα. Το έργο αυτό διακόπηκε τον Ιούνιο, έγινε ένα τμήμα του μέχρι το Μάρτιο, έπρεπε να είχε παραδοθεί μέχρι το Μάρτιο, έγινε ένα τμήμα αυτού και διακόπηκε τον Ιούνιο και από τότε δεν έχουμε καμία ενημέρωση γιατί και πώς και το έργο αυτό θα γίνει. Πολλό δε μάλλον από τη στιγμή που με απανωτές υπομνήσεις της η τροχαία Εκατερίνης προς την περιφέρεια επεσήμανε συνεχώς τον κίνδυνο ο οποίος προκύπτει από την έλλειψη υποδομών στο συγκεκριμένο σημείο. Μεταξύ αυτών των προβλημάτων τα οποία υπάρχουν εκεί πέρα είναι ακριβώς η έλλειψη του στιθαίου που θα διαχώριζε τον κύριο δρόμο από τον παράδρομο και θα πέτρεπε έτσι τους οδηγούς να εισέρχονται αυθαίρετα από και προς τον παράδρομο. Άρα λοιπόν μιλάμε είναι θέμα ασφάλειας. Παρ' όλα αυτά η Αντιπεριφερειάρχης αποφάσισε να μην συνεχιστεί το έργο. Έχουν υπάρξει και θύματα. Έχει πεθάνει. Έχουν γίνει συγκεκριμένα από το 2010 11 ατυχήματα και δυστυχήματα εκεί πέρα, εκ των οποίων τα 3 είναι θανατηφόρα και τα 8 ήταν με τραυματισμούς. Με επίσημα στοιχεία της τροχιάς. Καταγεγραμμένα. Γιατί γίνονται πολλά ατυχήματα, μικροατυχήματα τα οποία δεν καταγράφονται. Τα οποία πολλές φορές μάλιστα αφορούν πεζούς, οι οποίοι κυκλοφορούν ειδικά κατά τους καλοκαιρινούς μήνες, όπως γνωρίζετε, συνεχώς σε εκείνον τον δρόμο. Πολεμάω εδώ και 8 μήνες για αυτόν τον δρόμο να αρχίσει στη σωστή του μορφή, κυρίως για τους πεζούς που αθλούνται ο κόσμος λόγω τα προβλήματα που υπάρχουν, για τους πεζούς, για τους αγρότες, για τους ανθρώπους που έχουν τις δουλειές τους εκεί πέρα και για όλους τους τουρίστες που διέρχονται αυτόν τον δρόμο με τέτοια επικινδυνότητα που κάθε μέρα κάνουμε ουφ, τίποτα παραπάνω. Αυτό τα λέει όλα. Το ουφ. Νομίζω το ουφ είναι το τελικό στάδιο από όλα αυτά. Κάθε μέρα κινούμε σε αυτόν τον δρόμο σαν επαγγελματίας, σαν πατέρας, σαν τοπικός κάτοικος και ούτω καθεξής. Τρέχω με τις υπηρεσίες και ακόμα δεν έχω πάρει κάτι ότι τελειώνουμε. Παραμένουμε, περιμένουμε. Τώρα τι περιμένουμε δεν μπορώ να καταλάβω.